πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Βλέπετε, είμαι έτοιμο πόλεμος, γιατί πρέπει να κάνουμε μια συγκεκριμένη διαδικασία. Έχω εδώ πέρα 5 παντζαράκια. Θα ρίξω 2 σκελίδες σκόρδο. Θα ρίξω λίγο θυμαράκι. Μέσα. Ελαιόλαδο. Αλάτι, πιπέρι και πάντα κρατάμε τη φλούδα στα παντζάρια, γιατί ουσιαστικά η φλούδα προστατεύει τα παντζάρια μας και τα βοηθάει πάρα πολύ στο να ψηθούν και να καραμελώσουν. Λοιπόν, πιπεράκι, αλατάκι. Και αυτό το μέγεθος από τα παντζάρια χρειάζονται περίπου 40 λεπτά με μία ωρίτσα. Άμα είναι πιο μεγάλα χρειάζονται παραπάνω, άμα είναι μικρότερα χρειάζονται λιγότερο. Οπότε βλέποντας και κάνοντας, θέλουμε να κρατάνε. Δεν θέλουμε να είναι πάρα πολύ μαλακά, δεν θέλουμε να είναι πολύ σκληρά. Τυλίγουμε. Ταψάκι. Και στο φούρνο. Στους 190 βαθμούς, είπαμε περίπου 40 λεπτά με μία ώρα, αναλόγως πόσο μεγάλα είναι. Αυτά θα πάρουν περίπου 40 με 50 λεπτά και εκεί πέρα. Λοιπόν, όσο ώρα ψήνονται τα παντζάρια μας, γιατί τελειώσαμε τα παντζάρια, μάλλον θα το κρατήσω αυτό γιατί θα κάνουμε μετά τη σαλάτα μου εδώ. Πάμε να ετοιμάσουμε κάτι που σας έλεγα εξ αρχής ότι θα δοκιμάσετε που δεν έχετε ξαναδοκιμάσει. Λοιπόν, αυτό που θα κάνω σήμερα είναι το εξής. Έχω ένα φύλλο σφογιάτας. Κωνσταντίνε, πες μου άμα το βρίσκεις ενδιαφέρον αυτό που θα κάνω, γιατί νομίζω ότι είναι πάρα πολύ ωραίο. Το ανοίγω. Και ουσιαστικά χρειάζομαι το μισό. Το άλλο μισό στο ψυγείο. Το ξαναχρησιμοποιώ όποτε ξανά θέλω. Τέλεια. Λοιπόν, τώρα ανοίγουμε το φύλλο σφογιάτας. Εδώ. Και έχω πάρει ένα υπέροχο χαλούμι. Θα πάρω ένα ταψάκι και μία λαδόκολα. Θα μεταφέρω τη σφογιάτα μου εδώ. Και αυτό που θα κάνω είναι αυτό το υπέροχο χαλούμι να του δώσω κάτι παραπάνω από αυτό που του δίνουμε συνήθως. Έντονη γεύση και αρώματα. Γι' αυτό το λόγο παίρνω το χαλούμι, το ανοίγω λίγο, έτσι σαν σαντουιτσάκι που είναι, και έχω μία μαρμελάδα φράουλα. Πιστέψτε με ότι η μαρμελάδα μαζί με το χαλούμι κάνουν φανταστικό συνδυασμό. Το ένα συμπληρώνει το άλλο. Δεν είναι τυχαίο που τα γλυκά με τα αλμυρά πάνε μαζί. Καρπούζι με φέτα. Τσάτνεϊ με όλα τα τυριά. Δηλαδή το γλυκό πηγαίνει πάρα μα πάρα πολύ με το χαλούμι. Βάλτε τη μαρμελάδα και αφήστε να τρέξει. Τώρα, πάρτε λίγα φυλλαδιός μου, εδώ. Και εδώ. Και βάλτε από πάνω, μέσα. Να ψηθούν μαζί με το χαλούμι. Και ουσιαστικά, τυλίγουμε το χαλουμάκι μας, εδώ. Με τη σφογιάτα μας, και εδώ. Γυρνάμε τις άκρες προς τα κάτω, εδώ. Και εδώ. Και φυσιολογικά θα σας έλεγα να λείψετε με λίγο γάλα, να ρίξετε σουσάμι, να κάνετε ό,τι θέλετε, αλλά ειλικρινά δεν με ενδιαφέρει. Αυτό που θα γίνει είναι φανταστικό και αυτό που μας ενδιαφέρει είναι το εσωτερικό που υπάρχει μέσα στη σφογιάτα. 190 βαθμούς και αυτό και ψήνουμε για μισή ώρα. Στη μισή ώρα θα βγάλω τη σφογιάτα μου έξω, στα 50 λεπτά θα βγάλω τα παντζάρια μου έξω. Και μόλις θα βγάλω αυτά τα δύο, θα συνεχίσω τη συνταγή μου. Λοιπόν, τα παντζάρια μου είναι έτοιμα και η σφογιατούλα μου είναι έτοιμη. Θέλω να σας δείξω πόσο ωραία έχει γίνει η σφογιάτα. Κοιτάξτε εδώ, είναι ακόμα ζεστή και κοιτάξτε πόσο ιδιαίτερο κάναμε σήμερα το χαλούμι μας. Κοιτάξτε εδώ, έχει τη μαρμελάδα, έχει το χαλούμι, έχει το δυόσμο και είναι κάτι μοναδικό. Συνταγή ενός λεπτού που μπορεί να φτιάξει ο καθένας και ουσιαστικά αυτό που κάνουμε είναι να αρχίζουμε να στείλουμε ένα ωραίο πλατό. Κοιτάξτε εδώ, πόσο φανταστικό που είναι. Το χαλούμι μας δίνει την εντύπωση ότι είναι σαν ένα Wellington μέσα. Που αντί για κοτόπουλο ή αντί για μοσχάρι, έχει μέσα το χαλούμι. Κοιτάξτε εδώ πόσο φανταστικό που είναι. Και από γεύση, συνδυαστικά, η μαρμελάδα μαζί με το δυόσμο, μαζί με τη σφογιάτα και μαζί με το χαλούμι, είναι κάτι μοναδικό. Λοιπόν, αυτό πάει πίσω και αυτό πάει πίσω και όπως είδατε, τη σφογιάτα μας πάντα την κόβουμε με πυρηνωτό μαχαίρι. Είναι πολύ βασικό να το θυμάστε αυτό, γιατί άμα δεν κόβετε με πυρηνωτό μαχαίρι, συνήθως διαλύεται. Λοιπόν, το χαλούμι είναι έτοιμο και πάμε να ετοιμάσουμε γρήγορα τη σαλατούλα μας. Για τη σαλάτα δεν χρειαζόμαστε πολλά υλικά, και ούτως άλλως τα περισσότερα τα έχουμε ετοιμάσει. Το παντζάρι μας. Θα χρησιμοποιήσω το μεγάλο μαχαίρι, αυτά θα πάνε στην άκρη. Και... κοιτάξτε εδώ. Αυτό που θα κάνω είναι να βγάλω τη φλούδα με το χέρι, εδώ πέρα. Εδώ. Λίγο κάνετε έτσι με το χέρι και φεύγει η φλούδα. Βλέπετε. Αν βλέπετε ότι δυσκολεύεστε, πάρτε ένα μαχαιράκι να σας βοηθήσει λίγο. Αλλά και λίγο φλούδα να αφήσετε, εφόσον ψήσετε τα παντζάρια καλά,
Δεν μας πειράζει καθόλου μα καθόλου. Α, εδώ πέρα είναι πιο έντονη. Εδώ πέρα θα την αφαιρέσω. Αλλά φεύγει εύκολα. Κοιτάξτε εδώ. Τα πατζάρια, να ξέρετε, επειδή έκανε και η Σίλια τα κέικ, τα τουρφάκια, τα πατζάρια γενικά στην ζαχαροπλαστική άρχισαν να χρησιμοποιούνται τον καιρό του πολέμου. Γιατί ο κόσμος δεν είχε καθόλου ζάχαρη, οπότε στον καιρό του πολέμου, οπότε προσπαθούσαν να πάρουν τη γλυκύτητα μέσα από μπίτρουτ, από καρότα, από τέτοια υλικά. Έτσι με αυτόν τον τρόπο, όλα μα όλα, φτιάχνονται και για τη ζαχαροπλαστική και για τα φαγητά. Γιατί το πατζάρι είναι εξαιρετικός υδατάνθρακας, έχει σάκαρα, αλλά δεν μας πειράζει, γιατί είναι καλά σάκαρα, είναι ζάχαρα που έχουν τα λαχανικά μας. Λοιπόν, θα πάνε πίσω και πάμε να τα κόψουμε σε μικρά-μικρά κομματάκια. Εδώ, πάρτε το μαχαίρι, αφιερώστε λίγο χρόνο στο μαχαίρι σας, εδώ, και κόψτε τα ωραίο μπρινουάζ. Εδώ. Και το τελευταίο μας, εδώ, μικρά κομματάκια. Τέλεια. Λοιπόν, για να τελειώσουμε το πατζάρι μας, ρίχνουμε σε ένα μπολ και αυτό που πρέπει πάντα να θυμόμαστε όταν φτιάχνουμε πατζάρι είναι ότι οι καλύτεροι φίλοι του πατζαριού μας ποιοι είναι, ξέρει κανείς να μου απαντήσει, από εδώ μέσα. Έχει δύο, τρεις μάλλον, πολύ καλούς φίλους του πατζάρι και πρέπει να τους θυμόμαστε. Αυτοί είναι φίλοι μου Κωνσταντίνε. Ένα. Το ελαιόλαδο. Δύο, το σκόρδο και τρία, το ξύδι. Αυτά δεν πρέπει ποτέ να τα ξεχνάμε. Άρα, παίρνω ένα μπλεντεράκι, πουντώνα το, εδώ είναι, και ρίχνω μέσα. Δύο σκελίδες σκόρδο, περίπου 50 ml ελαιόλαδο, χρειαζόμαστε λαδάκι, γιατί συνήθως βάζουν μαγιονέζα στις πατσαροσαλάτες. Μου αρέσει, αλλά όχι σε όλες τις συνταγές. Λοιπόν, ρίχνουμε μέσα και το ξύδι, και να κατέβουμε πολύ καλά μέχρι που να σπάσουν σε ένα μπλεντεράκι. Θα μπορούσαμε βέβαια να το κάνουμε και στο χέρι, αλλά θέλω να σας κάνω τη ζωή εύκολη. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε πιο ενδιαφέρουσα τη σάλτσα μας, ρίχνοντας μέσα λίγο κοριάνδρο σκόνη, λίγο τσίλι για να το κάνουμε καυτερό και τα καρύδια μας. Να τα σπάσετε αρκετά, θέλω να τα κάνουμε μία πάστα ουσιαστικά, γιατί αυτό θα είναι η μαρινάδα για τα πατζάρια μας. Λοιπόν, ανακατεύουμε. Και μόλις ανακατεύουμε, κοιτάξτε εδώ. Αυτή είναι μία αρωματική πάστα, καταπληκτική. Δεν έχουμε βάλει καθόλου αλλά το πίπερο, θα βάλουμε στη συνέχεια στα πατζάρια. Αυτό που θέλω να κάνετε είναι, παίρνω όλα αυτά στην άκρη, γιατί δεν τα χρειάζομαι. Ρίχνουμε μέσα όλο αυτό το υπέροχο πέστο ουσιαστικά που έχουμε κάνει μέσα στα πατζάρια μας. Λοιπόν, ανακατεύω. Και πιστέψτε με, εκεί πέρα που θα είχατε ένα ανούσιο πατζάρι και ένα πατζάρι που τρώτε ως συνήθως ακριβώς την ίδια γεύση, τώρα το έχουμε κάνει σούπερ ιδιαίτερο. Θα ρίξω βέβαια αλάτι και πιπέρι και αρκετό. Μην μου πείτε αφού έβαλα μπούκοβο γιατί βάζω πιπέρι. Άλλη γεύση έχει το πιπέρι, άλλη γεύση έχει το μπούκοβο. Λοιπόν, και βέβαια αρωματικά. Έχω λίγο κόριανδρο και έχω λίγο μαϊντανό. Και σε αυτές τις σαλάτες μου αρέσει πάρα πολύ αυτά τα μυρωδικά να τα χοντροκόβω, να μην τα ψιλοκόβω. Θα ρίχνω μέσα να κατέβω. Εδώ. Και ήρθε η ώρα να σερβίρουμε.
κοιτάξτε εδώ. Φανταστείτε να έχετε ένα τραπέζι και να έχετε βγάλει αυτό το υπέροχο dip. Κοιτάξτε εδώ. Είναι σαν ένα σταμπουλές από παντζάρια, με τόσο αρωματικά, τόσο γευστικό. Είναι συνταγές που κι εγώ παλιότερα όταν τις έβλεπα να... Άμα θα έβλεπα κάτι τέτοιο στο ίντερνετ ή κάπου κάποιος άνθρωπος στο εξωτερικό να το φτιάχνει, θα έλεγα σιγά μωρέ, το νόστιμο. Δεν γίνεται να είναι νόστιμο αυτό το πράγμα. Αλλά όταν το δοκιμάσεις, κάθε και σκέφτεσαι όντως πόσο απλή είναι η μαγειρική και πόσο ωραία μπορεί να είναι. Και συνήθως τη χάνουμε γιατί προσπαθούμε να την κάνουμε δύσκολη και πολύπλοκη. Αυτό εδώ είναι το μυστικό της επιτυχίας. Θα βάλω δίπλα και λίγα κριτσίνια. Εδώ και θα αφήσω στην άκρη να δημιουργήσουν οι καλεσμένοι μου. Γιατί έχουν τη σφογιάτα με το χαλούμι, έχουν τη σαλάτα με το παντζάρι, έχουν τα κριτσίνια τους. Είναι ο καλύτερος μεζές για την μπύρα, για το ουίσκι, για το τσίπουρο, για οτιδήποτε έχουν να δοκιμάσουν. Ακόμα και για κουμανταρία. Να πούμε ότι μπορεί να είναι καλό. Και κάπως έτσι τελείωσε και το σημερινό μας επεισόδιο. Εύκολο, γρήγορο και πολύ, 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 πολύ νόστιμο. Μην ξεχάσετε ότι κάθε μέρα είμαστε εδώ για σας. Στο επόμενο επεισόδιο ταξιδεύουμε στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, United States of America. Οπότε καταλαβαίνετε ότι το επεισόδιο θα είναι λίγο αμερικάνικο. Να έχετε ένα όμορφο απόγευμα, να μας βλέπετε κάθε μέρα. Και μόλις κάνετε αυτή τη συνταγή, είτε τη μία είτε την άλλη, είτε και τις δύο, σας παρακαλώ πάρα πολύ, βγάλτε μία φωτογραφία, στείλτε μου στα social media ή hashtag μια βαλίτσα γεύσης, να τη δω, να την κάνω retweet, να το χαρώ κι εγώ και να κάνω και άλλες συνταγές που θα σας αρέσουν. Πλάκια πάρα πολλά.